there is no oxygen, I can't breathe. I can't breathe. I can't breathe. Το οξυγόνο μας είναι η δικαίωση. Our oxygen is justice. Χαιρετισμούς από Αυστραλία. Να γίνουμε η φωνή αυτών που πέθαναν από ασφυξία. Let's give voice to the ones who were asphyxiated to death. Οι ζωές τους δεν ήταν απλά αριθμοί. Απαιτούμε δικαιοσύνη. Καμία κρατική συγκάλυψη του εγκλήματος στα Τέμπη. Nessun tentativo di disambiguamento della strage di Tempi. Δεν έχω οξυγόνο. I have no oxygen. Φως στην αλήθεια. Τέλος στη συγκάλυψη. Δεν έχω οξυγόνο. Ik krijg niet genoeg zuurstof. I'm running out of oxygen. Δεν έχω οξυγόνο. Justice for Tempi. Δεν ξεχνάμε, δεν συγχωρούμε. Δικαιοσύνη για τα θύματα των τεμπών. Το νόημα δεν είναι μόνο να πέσει η κυβέρνηση, αλλά να βρεθεί σύσσωμη στην καρέκλα του κατηγορουμένου. Le but n'est pas seulement de faire tomber le gouvernement grec, mais de le voir tout entier dans les banques des accusés. Σαν Έλληνας και μόνιμος κάτοικος της Βιέννης ζητάω δικαιοσύνη για τα Τέμπη. Σιωπή σε όσους είναι της δολοφόνους. Εμείς φαουλιάζουμε τους 57 νεκρούς. Όλοι οι Έλληνες είμαστε μαζί σας, όπου και να είμαστε. Είμαι Αγγελική, είμαι 12 ετών και σας stέλνω τη συμπαράστασή μου στην Ολλανδία. Stil zijn iedereen die aan de kant van de moordenaars zijn. We zullen schreeuwen voor de 57 dode mensen. Alle Grieken staan aan jullie kant, waar we ook zijn. Ik ben Angeliki, ik ben 12 jaar en ik steun jullie voor Nederland. Αυτοί μιλάνε για κέρδη και ζημιές. Εμείς μιλάμε για ανθρώπινες ζωές. Δικαιοσύνη. Justice. Justice. Άμεση δικαίωση για τις οικογένειες των θυμάτων. Justicia inmediata para las familias de las víctimas. Απαιτούμε δικαιοσύνη. Δεν πίσα. Δικαιοσύνη, justice, justice. Ανεφόρον και απεριόριστη συμπαράσταση στους συγγενείς των θυμάτων του εγκλήματος και της συγκάλυψης των τεμπών. Solidarität ohne Einschränkung für die Angehörigen der Opfer des Verbrechens und der Vertuschung, das in Tempi stattgefunden hat. Ζητάμε δικαιοσύνη για τα Τέμπη. Justice for Tempi. Gerechtigkeit für Tempi. Από τη Βιέννη ζητάμε δικαιοσύνη για τα Tempi. Δικαιοσύνη για το έγκλημα των τεμπών. Justice for the crime of Tempi. Είμαστε μαζί σας και είμαστε πολλοί. We stand here in Edinburgh, strong and united, to demand justice for Tempi, and we will not give up. Η αλήθεια και η δικαιοσύνη δεν παζώνονται ποτέ. Waarheid en gerechtigheid kunnen nooit bedolven worden. لا يستدعي أكسجين. أريد العدالة في اليونان في 57 Βαριέτα Βαγεράσιος. Δεν έχω οξυγόνο. Ζητώ δικαιοσύνη για την Ελλάδα, για την Βαριέτα, για τους 57 και για το Γεράσιο. 57 killed. Thousands demand justice. Λονδίνο 2025. Μέχρι το τέλος, παιδιά.